Γυρεύκουμε ρεύμα να βάλουμε τα μεγάφωνα. Εδώ μέσα να βρείτε, είπα σας, στην κουζίνα να πάτε. Τίνετε από την περάντα, περάστε από την περάντα και να βρείτε πρίζες μες στην κουζίνα. Άτε να δω. Κύριε Λέησον. Κοίτα, μια πρίζα ρε ζώμη. Μα δεν θέλω πρίζα δάμε. Ακόμα να με είσαστε. Μα δεν έχει πρίζα δάμε. Μα είπα σας, όχι είδαμε να βρείτε πρίζα. Στην κουζίνα να πάτε. Ή καλύτερα πήρετε στην πισίνα. Είναι η κυρία Λέλα τσάμε. Ένα σας πίνε μου να κάμετε. Καλά. Ελάτε από εδώ, παιδιά, από εδώ. Από εδώ, ναι. Θα πάτε στην κουζίνα. Εδώ αριστερά είναι κουζίνα. Τώρα ένα λεπτό. Προχωρήστε από εδώ. Θα βάλετε τα σύρματα σε πρίζες. Αλλά προσέξτε σας παρακαλώ το γρασίδι. Τα σύρματα πίσω στο γρασίδι. Υπάρχει καμιά ζημιά. Και κάτι άλλο. Όχι τσιγάρα στο γρασίδι. Δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο. Ναι, Άντρας. Ναι. Α, ναι, ωραία. Έχουμε αρκετά τέτοια. Δεν νομίζω να μας φτάσουν όλα. Κοίταξε να δεις, θα τα βολέψουμε. Ναι. Θα βάλουμε και ροζ και κόκκινα βερίκια. Εντάξει. Αλλά αυτά προτιμώ να μπουν πάνω σε αυτά τα στάν. Για να δούμε. Ναι, για να δω πώς φαίνεται. Ναι, νομίζω καλά. Ναι. Τέτοια θα τοποθετήσουμε σε όλο εκείνο το διάδρομο. Ναι. Και θα φτιάξετε από τα ροζ και τα κόκκινα ανάμεικτα, μικρότερα μπουκέτα. Ναι. Θα τα βάλετε πάνω στα τραπεζάκια δίπλα στην πισίνα. Εντάξει, ωραία. Έτσι. Έλα να Χαρίζα, να μας βοηθήσεις εδώ. Ναι. Παιδιά, πολλά πιο μεγάφωνα. Εντούτον το σπίτι. Είναι μόνο να πληρώσουμε για λίγο. Ευχαριστώ και εγώ ευχαριστώ. Μα εσείς είσαστε, Στραβάρες μου, καλώς τους καλωσορίσετε. Μα πότε ήρθετε? Αχ, να φωνάξω εις κυρίας Πόπης. Ελάτε, κάτσετε, περάστε. Περάστε, κάτσετε, κοπιάστε. Ευτυχώς που καταφέρετε και ήρθετε. Στραβάρες μου, πάνε τέλος ήρθετε μόνοι σας. Κακό να μην έρθει κανένας να σας παραλάβει. Έναν τηλεγράφημα να έπρεπε να στείλετε καλέ ή να κάνετε κανέναν τηλεφώνημα. Ξέρω, δύσκολο, αλλά ελάτε, περάστε. Κάτσετε να φωνάξω εις κυρίας Πόπης. Ο κύριος Πέτρος ένα πελάνι που τη χαράν του.
Περίμενε με τόση αγωνία να απελπίστηκε. Νόμιζε ότι δεν θα τα καταφέρετε να έρθετε. Εσύ ρε σου μαράζει. Ελάτε, κάτσετε να φωνάξω της κυρίας Πόπης μέσα. Ευτυχώς που καταφέρετε και ήρθετε. Κυρία Πόπη, κυρία Πόπη μου. Ύστερα, Μαρία, ύστερα, τώρα έχω δουλειά. Μα, κυρία Πόπη μου. Εσείς, προσέχετε, να μην μου κατακόψετε τα λουλούδια με τα σύρματά σας. Εντάξει κυρία Μέφασε, προσέχουμε. Προσέχετε, αφού σας είδα που πάνω καλέ, τραβήξετε το σύρμα και τυλίχτηκε γύρω από την τριανταφυλλιά, πάνω λίγο να την ξεριζώσετε. Είπαμε να βάλουμε μεγάφωνα, να βάλουμε φώτα, να βάλουμε σύρματα, όχι όμως και να καταστρέψουμε τον κήπο. Κύριε Λέισον, κύριε Λέισον, ίσα σήμερα, μια ημέρα πριν το γάμο, να μου κατακόψουν τις τριανταφυλλιές. Κυρία Πόπη. Μετά, Μαρία, είπα σου μετά. Θωρείς τώρα έχω φασαρίες. Και τους κόφτει τώρα τζίνους για τις τριανταφυλλιές. Ναι, αλλό. Α, κύριε Λάκη μου, εσείς. Ναι, εγώ είμαι. Θα μας χτενίσεις όλες αύριο το πρωί. Α, όχι. Το χτένισμα της μέρης θα το συζητήσετε σήμερα το απόγευμα, να τον έρθει τον ηφικό. Θα το φέρει η αδερφή μου από το Παρίσι, είπαμε, κύριε Λάκη μου. Ένα λεπτό να σου δώσω την ίδια να εξηγηθείτε. Μέρη μου, τηλέφωνο χρυσή μου. Ποιος είναι στο τηλέφωνο? Ενώ κομμωτής της μέρης. Μα, είναι να παθαίνεις εσύ κάθε φορά που χτυπά το τηλέφωνο. Αφού σας είπα να μην απασχολεί το τηλέφωνο. Περιμένω επίγον τηλεφώνημα, καταλαβαίνετε. Και τι θέλεις να κάνουμε δηλαδή. Μόλις χτυπά το τηλέφωνο να τους λέμε κλείστε. Και περιμένω ο κύριος τηλεφώνημα. Ή να κατεβάσουμε το ακουστικό να μην μας παίρνει κανένας. Κύριε Λέισον, κύριε Λέισον. Στο κάτω-κάτω της γραφής, ξεκίνα καλέ μου. Πήγαινε στο γραφείο σου και περίμενε εκεί τα τηλεφωνήματά σου. Έμεινε σήμερα σπίτι, μπαίνεις, κέλνεις μες στα πόδια μας, δεν βρίσκεις ησυχία. Εμάς κάνουν δηλαδή οι φασαρίες που έχουμε. Κύριε Λέισον, κύριε Λέισον. Μα κοίτα τι έκαμε Θεέ μου. Μα κυρία Λέλα, και με που βάλες στο στάνι για τα λουλούδια να χωρίς για την πίστα, χρυσή μου. Περίμενε ένα λεπτό. Κυρία Ανδρέα. Κυρία Ανδρέα μου. Ύστερα, Μαρία, ύστερα. Τώρα θέλω να μου μιλάει κανένας. Μα, κύριε Ανδρέα. Κάνε μου έναν καφέ, γιατί να τους πάρω κι άλλο σουλούτα μέσα. Κάτσετε. Κάτσετε. Ένα λεπτό και να έρθω, α. Κάτσετε. Αλλό? Ναι, κύριε Λάκη, η ίδια. Μόλις ήρθα από την αισθητικό. Το απόγευμα σου είπα, κύριε Λάκη. Το αεροπλάνο φτάνει στις 12, μέχρι τη 1:30 υπολογίζω θα βρίσκεται Λευκοσία. Όχι, κύριε Λάκη, να έρθεις από σήμερα για να δεις και τον ηφικό. Την κορώναν ιδίως. Όχι, θέλω να συζητήσουμε από σήμερα πώς θα με εκτενήσεις. Όχι, αύριο δεν θα έχουμε πολύ ώρα και θα μου κάνεις πρόχειρες δουλειές. Ναι, ξέρεις τα μαλλιά μου, αλλά αύριο θέλω διαφορετικό χτένισμα από το συνηθισμένο. Να μου στείλεις την υπάλληλό σου, γιατί αύριο είναι να με χτενίσει η υπάλληλό σου. Όχι, κύριε Λάκη, με μου τα αλλάσεις τώρα τελευταία στιγμή. Αφού εσύ συμφωνήσαμε το Σάββατο το απόγευμα και την Κυριακή όλη μέρα θα είσαι αγκαζαρισμένος κοντά μας. Η συμφωνία μας έτσι ήταν. Θα πληρωθείς όσα θέλεις. Μα φυσικά όλη μέρα. Για να με χτενίσει και μετά την εκκλησία πριν πάμε στο Χίλτον. Θα είναι και αισθητικός μου για το μακιγιάζ. Όχι, το βράδυ θέλω άλλο χτένισμα. Θα φορώ το τουρκουά στο φόρεμα με τη μαργαριταρένια τη χτένα στα μαλλιά και το μαργαριταρένιο το κολλιέ. Όχι, κύριε Λάκη, δεν πάει το χτένισμα του νηφικού με τη βραδινή την τουαλέτα. Έξω με έχει μεγάλο ντεκολτέ, πάει. Με μου τα αλλάζεις τώρα τελευταία στιγμή γιατί δεν μπορώ. Θα σε περιμένω στις 4 για να τα ξαναδούμε μαζί και τα φορέματα και τα κοσμήματα. Εσέναν τον ίδιον, εντάξει. See you μετά.
στείλει την υπάλληλον του το απόγευμα να δει την κορώνα και τον ηφικό. Να γίνουν ποιον εναντέχω. Μέρη μου. Ύστερα, Μαρία μου, ύστερα, σε παρακαλώ. Τώρα ούτε να ακούσω μπορώ ούτε να μιλήσω. Ελάτε, κάτσετε να πιείτε κάτι να δροσιστείτε. Και μόλις βρω ευκαιρία να σου το πω. Κάτσετε. Θα πολλούν το όπου φτάσουν. Πού είναι η μαμά μου? Μα αφού σου είπα, κυρία Λέλα, μου θέλω μόνο άσπρα γαρίφαλα, τίποτα άλλο. Δεν ξέρω πού θα τα βρεις. Την παραγγελία πάντως την έκαναμε πριν πολύ καιρό και πρέπει να φροντίσεις γι' αυτά. Μέρη μου, εξηγήθηκες μάνα μου? Ναι, ήθελε να μου στείλει την υπάλληλον του το απόγευμα να δει την κορώνα και τον ηφικό. Ποιον να στείλει? Μα δηλαδή πιάσαμε μας όλοι στο περιπέξιο, τώρα θα πάρω εγώ ίδια στο τηλέφωνο. Εντάξει, μαμά, είπε μου να έρθει ο ίδιος στις 4. Μα δεν αντρέπονται τίποτε τούτοι οι άνθρωποι, καλέ. Αφού είναι πληρωμένο το Σαββατοκύριακο του και μάλιστα ακριβά τώρα μάνα μου είπες ότι να έρθει σίγουρα. Ναι, στην αρχή ναι, λέμε ότι είναι δύσκολο και έχει πελάτησε να χτενίσει το δίλη και ξέρω εγώ δικαιολογίες. Οι πελάτησες οι άλλες δεν παντρεύονται αύριο. Στο κάτω-κάτω μπορεί να τις χτενίσει και μια φορά άλλο. Κυρία Πόπη μου, ακούστε με σας παρακαλώ, για τα γαρίφαλα δεν φταίω εγώ. Δεν εξαρτώνται όλα από μένα. Κυρία Λέλα, το γραφείο σας ανάλαβε να διοργανώσει το γάμο και είσαστε εσείς υπεύθυνοι για όλα. Εγώ αυτό ξέρω. Κυρία Πόπη μου, εγώ τα παράγγειλα πριν από πάρα πολύ καιρό. Σήμερα το πρωί με ειδοποιούν ότι δεν υπάρχουν τόσα άσπρα γαρίφαλα. Τι θέλετε να κάνω? Η μόνη λύση είναι να βάλουμε μερικά άλλο χρώμα. Κόκκινο για παράδειγμα. Μα είσαι στα καλά σου, κυρία Λέλα μου. Πού ξανακούστηκε κόκκινα γαρίφαλα σε γάμο? Εκτός αν προτιμάτε να βάλουμε λιγότερα λουλούδια σε κάθε μπουκέτο. Τι τώρα, κυρία Λέλα μου. Και να μπουν όλοι μετά ότι τσιμπουρευτήκαμε τα λουλούδια, δηλαδή θέλεις να γίνω με ρεζίλη. Μαρία, εσύ τον καφέ να μου κάνεις ή να μου παρασύρω στο καφενείο? Αμέσως, κύριε Αντρέ, να σου πω όμως πρώτα. Να, ναι, μου πεις τίποτε, Μαρία. Έχω δουλειά τώρα. Ένα λεπτό και έρχομαι. Παναγία μου, δεν μπορώ πιο να σας ακούω. Το έναν έγινε, το άλλο να γίνεται. Αρχίζω να φοβούμαι ότι θα ναυαγίσει ο γάμος αύριο. Μέρη μου, τι είναι τούτα που λαλείς, μάνα μου? Μα είναι η τύχη μου, μάμα, εμένα. Όλα θα κανονιστούν, αγάπη μου, με συγχύζε. Κυρία Πόπη μου, αφήστε με πρώτα να σας εξηγήσω πώς σκέφτομαι το decoration. Και μετά τα ξανασυζητάμε. Πόσα ώρα μιλά και συνέχεια κρατημένο? Λοιπόν, κοιτάξτε. Από την είσοδο του κήπου ως το χώρο που θα υποδέχεστε τους ξένους σας υπάρχει ένας διάδρομος κάπου 30 μέτρα. Σε κάθε μέτρο και από τις δύο πλευρές του διαδρόμου θα βάλουμε stands με λουλούδια. Σε αυτά τα stands τα λουλούδια μπορούν να είναι ροζ. Και οι γυρλάντες που θα ενώνουν τα stands να είναι καμωμένες από κόκκινα γαρίφαλα. Έτσι κι αλλιώς ο διάδρομος αυτός δεν θα έχει καμία απολύτως σχέση με τον χώρο που θα υποδέχεστε τους ξένους σας. Δεν είναι άσχημη ιδέα, μάμα, Ήταν που μου ψάλλει το σήμα και κλείτο τηλέφωνο. Η αψίδα πώς θα είναι? Ολόασπρη. Όλο άσπρα γαρίφαλα. Θα είναι η ίδια που θα έχουμε στο ξενοδοχείο. Θα τη φέρουμε εδώ το βράδυ και θα τη στήσουμε στο χώρο που θα υποδέχεστε τους ξένους. Θα στέκεστε εσείς, ο κύριος σας, η δεσποινής Μέρη και ο κύριος Πέτρος. Είπατε πως ο γαμπρός δεν έχει γονείς, έτσι δεν είναι? Κυρία Πόπη. Όχι, μάνα μου, μόνο έναν παππούν και μια γιαγιά. Αλλά είναι εγκλωβισμένοι στην Καρπασία, δεν τα καταφέραν να έρθουν. Οι καημένοι ούτε που τους είδαμε καμιά φορά. Μα, κυρία Πόπη. Ένα λεπτό, Μαρία. Εντάξει. 4 άτομα χωράνε άνετα πάντως. Μα, κυρία Πόπη μου. Ένα λεπτό, Μαρία. Στενοχωρηθήκαμε πάρα πολλά που δεν τα καταφέραν να έρθουν. Θέλαμε να αναβάλουμε τον γάμο, αλλά είναι εύκολο πράγμα. Ύστερα από τόσες ετοιμασίες, και ύστερα ξέρουμε να θα τους αφήσουν να έρθουν. Τέλος πάντων, τούτη η κατάσταση έκαμε μας τη ζωή μας όλους άνω που κάτω. Μα, κυρία Πόπη. Ένα λεπτό, Μαρία, θέλεις τώρα να συζητούμε. Μάλιστα, πλέον στους τόσα λεφτά για να κάθονται μιλούς στο τηλέφωνο. Για τούτον που οι λογαριασμοί της ΣΥΤΑΣ μεγαλώνουν κάθε μήνα. Ο υπόλοιπος κήπος θα μείνει όπως είπαμε. Το γρασίδι θα το γεμίσουμε με άσπρα γαρίφαλα. Την πίστα θα τις βάλουμε εκεί άσπρα μπουκέτα πάνω σε ψηλά στάντ. Αλλά στην πισίνα θα βάλουμε άσπρα και ροζ γαρίφαλα στερεωμένα πάνω σε σφογγαράκια να επιπλέουν μέσα στο νερό. Και μέσα από τα λουλούδια θα ξεπετάγονται κεριά, ειδικά κεριά δηλαδή, εξωτερικού χώρου και θα κινούνται μέσα στο νερό και θα λάμπουν όλη τη νύχτα. Τούτο είναι πολλά ωραίο, κυρία Λέλα. Είναι μάμα. Την εξέδρα της ορχήστρας θα την ντύσω όλη με κόκκινα γαρίφαλα. Μα να είναι ολοκότσινη.
Μα όλο κόκκινο είναι πολλά χωριάτικο πράγμα, κυρία Λελένε, μάμα. Σαν το τουσκίσιμο. Άμα καλέ, κάθε άλλο. Το κόκκινο είναι χαρά, θα σπάσει τη μονοτονία. Θα δώσει μια άλλη νότα στην ατμόσφαιρα. Άλλωστε και η μουσική θα είναι και κινητημένη με άσπρα παντελόνια και κόκκινα πουκάμισα. Έτσι θα δένουνε όλα μεταξύ τους πάρα πολύ ωραία. Όχι, τούτο θα το δω αύριο το πρωί. Την ώρα που να την ετοιμάσετε, κυρία Λέλα μου, αν δεν μου αρέσει, θα σας βάλω να την ξανακάμετε. Θα σου αρέσει, κυρία Πόπη μου, δεν γίνεται να μην σου αρέσει. Άλλωστε κάναμε το ίδιο και στο γάμο της κόρης του Μιχαηλίδη. Αυτού με τα σούπερ μάρκετ. Έκανε μπαμ. Καλό. Έλα ρε. Με ποιον μιλούσε εδώ σήμερα και συνέχεια κρατημένο το τηλέφωνο. Τι έγινε. Η Γαρδένη είναι εντάξει. Τι σημαίνει εντάξει ρε. Ανοιχτήκαν οι προσφορές ναι ή όχι. Ναι. Παραγγείλανε 150 γαρδένιες για το βράδυ. Θα τις τυλίξουμε μέσα σε σελοφάν και θα τις δέσουμε με ροζ κορδελίτσα για όλες τις κυρίες που θα είναι απόψε στη δεξίωση. Μπελάρες, εμπελάρες του ταούλα. Τις γαρδένιες τις περιμένουμε να έρθουν αεροπορικώς από την Αθήνα. Από στιγμή σε στιγμή τις περιμένουμε μάλιστα. Τι σημαίνει περιμένετε ρε. Ανδρέα, μίλα πιο σιγά. Να περιμένω ξέρω κι εγώ. Πληρώνω σας τόσα λεφτά για να κάθεστε να περιμένετε. Το απόγευμα που θα έρθουν οι bridesmaids για την πρόβα, θα δείτε τι ώρα που θα ταιριάζουν όλα. Αλλά πρέπει να προσέξουμε τον βηματισμό και πώς θα κινούνται μέσα στην εκκλησία. Είναι θέμα κάμερα να μην ανακατώνονται. Ελπίζω να έρθουν όλες στο δίλησο. Ενάστο, ξέρουν τώρα. Ξεράφια ρε. Να σηκωθείς να ψάξεις παντού ρε. Να ρωτήσεις, να μάθεις. Επίσης, πρέπει να έρθει και ο υπεύθυνος του εστιατορίου να μας πει πόσα τραπέζια θα χρειαστούν για το φαγητό, να τοποθετηθούν σωστά, μην μας κάνουν το decoration. Τώρα, με τις κάμεραμεν είναι ok. Θα στήσουμε 2 βιντεοκάμερες που θα τραβούν ταυτόχρονα από 2 πλευρές. Ο ένας μάλιστα θα έρθει το απόγευμα να κάνουμε ένα στάδιο, χρειάζεται να γίνει μια ειδική μελέτη. Αλλά με την εκκλησία, με την εκκλησία έχουμε προβλήματα. Ναι. Οι παπάδες δεν μας αφήνουν να στήσουμε τις κάμερες εκεί που θέλουμε. Υπάρχει, λέει, προκαθορισμένος χώρος. Να βέβαια, τηλεφωνήσεις εδώ του τα Πέτρου, πράγματα είναι να διαφορετικά. σηκωθείτε όλοι, Εδώ να τρέξετε, μπορούμε να μάθετε τι συμβαίνει. Εσείς στις γωνίες, στον μπάκο. Είπαν ότι στις 9 να ανοίξουν οι προσφορές, τώρα 10. Καλύτερα, ελάτε έξω, κυρία Πόπη μου, να σας δείξω πού ακριβώς είναι. Εδώ την πισίνα. Εξωτιάσαμε τόσα λεφτά για δώρα. Και αν είσαστε άξιοι να βρείτε έναν άνθρωπο να σας πει τι γίνεται. Τίποτε να ακούω, τίποτε. Ως τώρα έπρεπε να ξέρετε ποια είναι η απόφαση. Ρε κολότσια, καταλαβαίνετε ότι πρόκειται για 1 εκατομμύριο. Ένα ολόκληρο συνοικισμός, ρε! Τίποτε, τίποτε. Να πιάσεις τον Πέτρο και να πάτε αμέσως στο Υπουργείο. Και παρετάτε τα τηλεφωνήματα συνέχεια, γιατί αν έρθω στο γραφείο είναι να σας κάνω να μην ξέρετε πού να σταθείτε. Για τα ιδιωτικά τηλεφωνήματα μιλώ ρε ηλίθιε. Κυρία Ανδρέα, κυρία Κύριε Ανδρέα. Μαρία πάλι, κύριε Μπελενές μες στον κυριάτο σήμερα. Αγία μου, Ανδρέα, εν ανάγκη να φωνάζεις έτσι. Και εσύ με μου κάνεις παρατηρήσεις να με μιλώ στο τηλέφωνο, γιατί αλλήμωνος σου. Εν ανάγκη να συγχύζεις έτσι για τις προσφορές τους. Έχουμε τόσα προβλήματα καλές σήμερα, τόσες φαρζαρίες. Άφηστα τα γέρημα να τα κάνουν και μια φορά οι υπάλληλοι σου. Ρε, καταλαβαίνεις τι σημαίνει εργολαβία ολόκληρου συνοικισμού. Καταλαβαίνεις τι σημαίνει 1 εκατομμύριο σήμερα με την κρίση που μας δέρνει. Εντάξει, και με το να φωνάζεις. Αλλά σε τίποτε. Αν ανοίξουν τις προσφορές, θα μάθουν. Άμα δηλαδή. Και χάσουν την προσφορά. Δεν χάθηκε ο κόσμος. Οι πρόσφυγες ακόμα είναι πολλοί. Υγεία. Κοίτα ρε αναισθησία ρε. Σας φτάνει που πετάς τα ριάλια μέσα σαν να τα γεννούν οι όρνηθες. Ένα αφήνετε με τον άλλο να κάνει τη δουλειά του. Καλημέρα. Εξύπνησε και ο Κάρολος. Ακούσατε τα νέα. Ναία μου, μάμα, πάλι κυκλοφορά τη τσιρός. Δεν είναι κατάσταση τούτη. Με θόρυς. Κωστάκι φύνε γλυορανή, φτουντήσω γιατί ούτε εγώ μπορώ να σε θωρώ σε έτσι κατάσταση. Και να προγευματίσεις, σαν στον Μαρία. Έχουμε και ξένον κόσμο μες στο σπίτι. Ακούσατε τα νέα. Τα νέα τα δικά μας δεν το θεωρείς. Αν την πίνει ετοιμάσου να φέρεις τη θεία σου η Ζανέτ του αεροδρόμιο. Μα για τα δικά μας τα νέα που λέω. Έγινε και αεροπειρατεία. Δεν μου γίνεται. Αεροπειρατεία είπε το ράδιο. Στη πτήση 1146 από το Παρίσι. Έναν η πτήση της Ιας Ζανέτ. Παίρνω το στην Αφρική. Τον ηφικό μου. Στραβάρες με κυρία Ζανέτ. Μα πότε ρε, πού μίλα. Δεν ξέρω εγώ τούτε με το ράδιο. Είναι η τύχη μου, εμένα είναι η τύχη μου. Ήξερα το πάει ο γάμος μου, είναι η τύχη μου, εμένα. Σιγά, δεν χαθήκαν τα νηπτικά. Ησύχασε μέρη μου, ησύχασε. Άσε να δούμε τι συμβαίνει. Κόρη Μαρία, φέρε λίγο νερό. Τις μέρες θα το κάνουμε τόσες μέρες να το φέρουμε μου το Παρίσι.
Και το ρίκα εγκράτημένο. Κωστάκι, μέσω σας είσαι μέσα τον ηλίδιο. Βρες μου τον αριθμό της Cyprus Airways. Να πάρουμε τη Cyprus Airways. Cyprus Airways. 4-24-61. Ο Πέτρος μιλά ακόμα. Και πήγαινε ντύθουνα μέσα θωρός έτσι η κατάσταση. Μάμα, αν η τυφό είναι να παραδοθεί ο πειρατής. Μάμα, είναι ανέστητος, μάμα! Στη Cyprus Airways εγκρατημένη. Μα τι έπαθαν καλέ όλα τα τηλέφωνα σήμερα. Χάλασε η νησίτα. Ναι, αλλό, Ρικ. Πέτρο, εσύ. Πέτρο, έλα μέσα στο σπίτι. Ναι, εγώ έκρατουσα το τηλέφωνο. Προσπαθούσα το συνόλου να σε πάρω, Πέτρο, είσαι κρατημένος. Αν θα μας κάνει και παρατήρηση τώρα. Θα τον έρθει τώρα αμέσως, τώρα αμέσως! Πέτρο, να έρθεις τώρα αμέσως, λέει η Μέρη. Τώρα αμέσως. Δεν μπορώ να σου τα λέω που τα τηλέφωνο, Πέτρο. Έγινε ένα αεροπειρατεία στο αεροπλάνο που έρχεται του Λιθιέ ανέκτου το Παρίσι. Τι παραπάνω να σου πω, Πέτρο, τούτα είπε το ράδιο. Τι να με φωνάζω, καλέ, τα με είναι ρίγα. Βρήκα κρατημένο, η Cyprus Airways εγκρατημένη και συλλαλίζω να με φωνάζω. Όχι, δεν σου το διώσει το τηλέφωνο. Δεν είναι ώρα να μιλάτε στα τηλέφωνα. Να έρθεις αμέσως χωρίς καθυστέρηση. Να του δώσω, λέει, τον πεθερόν του πρώτα. Έλα, Μέρη μου, και λίγο να συνέλθεις. Σιγά, να μην μου τα στάξεις πάνω μου. Ναι, αλλό, Ρικ. Ναι, δώστε μου το τμήμα ειδήσεων και γρήγορα, είναι επίγον. Η κυρία Γεωργίου μιλά. Γεωργίου, Χρυσή μου, του Γεωργίου Estate. Μαρία, φεύγω σε μένα λίγο. Ναι, αλλό, τμήμα ειδήσεων. Εδώ η κυρία Γεωργίου Estate μιλά. Δώστε μου τον υπεύθυνο σας, παρακαλώ. Εσείς είστε? Ναι, ήθελα να μάθω τι γίνεται με την αεροπειρατεία. Άκουσα το ράδιο, Χριστέ μου, άκουσα το ράδιο. Θέλω περισσότερες πληροφορίες. Ενδιαφέρομαι προσωπικά. Έχω άνθρωπο δικό μου πάνω. Έχω πράγματα δικά μου, καλέ, μέσα. Τα πρακτορία τα ξένα, κυρία μου, τι λένε. Τι σημαίνει, καλέ, δεν είστε νεότερα. Ποιο τέλος. Να τους τηλεφωνήσετε εσείς, να ρωτήσετε, να μάθετε. Φυσικά σε εκνευρίζουμε, κύριε. Έτσι πετάσετε μια είδηση και μετά αφήνετε τον κόσμο ξεκρέμαστο στην αγωνία του. Εσείς καλά καθέστε άνενιας. Ρωτάτε όμως και τον άλλον κόσμο. Όχι, δεν ησυχάζω. Να μου χαθείτε. Δεν έχουν λέει νεότερα. Κωστάκι, κάμε και εσύ κάτι. Τι να κάνω, να πάω στην Αφρική να το φέρω. Να βάλω να καπνίσου, να πάει πάσα κάτω. Άιστα καπνίσου τα βαρία και φώναξε του κυρίου σου. Ναι, αλλό, Cyprus Airways. Η κυρία Γεωργίου Estate μιλά. Θέλω να μάθω τι γίνεται με την αεροπειρατεία. Τι σημαίνει ούτε εσείς, δεν ξέρετε. Δώσ' μου το διευθυντή σου, δεσποσίνη μου, δώσ' μου το διευθυντή σου. Πάντα με εκλέψαν ολόκληρο αεροπλάνο και συλλαλείς μου ότι ο διευθυντής σου είναι απασχολημένος. Να μου το δώσεις τώρα αμέσως, τώρα αμέσως. Η κυρία Γεωργίου μιλά, πες του Γεωργίου Estate. Σε ποιον υπουργείο? Ωραία, ωραία, τότε δώσ' μου τον υποδιευθυντή σου. Δώσ' μου έναν πιλότον, έναν αεροσυνοδόν, έναν υπεύθυνον τέλος πάντων. Του τα ξέρω τα, δεσποσίνη μου, του τα ξέρω τα. Τώρα που είναι, πού πάει, τι θέλουν. Παναγία μου, και φαντάζομαι να τον αντινάξουν, Όχι, να τους δώσουν ό,τι ζητούν, να αφήσουν τον κόσμο ελεύθερο. Είναι η αδερφή μου, Χρυσή μου μέσα, η αδερφή μου μαζί με τον Ιφικό. Εάν δεν έρθει η αδερφή μου, με τον Ιφικό έρχεται και έτσι θα γίνει ο γάμος αύριο. Ναι, ούλοι αντιλαμβάνεστε, ούλοι καταλαβαίνετε, αμάν και κάνετε και τίποτε. Εμείς είμαστε οι πελοί, που ταξιδεύουμε με τα αεροπλάνα. Τα πράγματα. Εσείς δεν είχετε ποτέ αεροπειρατεία. Να σας υποστηρίξουμε. Να υποστηρίξουμε την κυπριακή οικονομία. Να εμείς ποιαν υποστήριξη να έχουμε μπουλό σας. Όχι, πέμ. Το τώρα. Έναν άνθρωπο να μιλήσουμε δεν βρίσκομαι. Τι σημαίνει καλέ ούλη σε σύσκεψη. Αντί να πιάσουν αεροπλάνο, να βουρήσουν, να φέρουν τον κόσμο πίσω, κάτσε μου σε συνεδριάσεις. Όχι, ξέρω που είναι τα πω, δεσποσίνη μου, ξέρω που είναι τα πω, μένες στις έννοια. Όχι τίποτα άλλο, μα έχω σου σε μια ανέδεια από πάνω. Τι επάθετε? Τι επάθαμε να ρωτά, τι επάθαμε. Επειδή ξεκλειδώθηκε και μεσαζεί ο άλλος, έκατσε μες στο γραφείο του και κάνει ούλον τηλεφωνήματα. Του δες χάσκυλα, με δίξερα, σαν το τσατζά. Και αφήσετε μας δυο γενέτσες να τα βγάλουμε από τις μόνες μας. Είναι αντίθετο, Αν έκαμνα εγώ την αεροπειρατεία, ήταν να έχετε γέλεος. Ποια είναι αεροπειρατεία? Να μου πείτε και εμένα τι συμβαίνει.
Έγινε αεροπειρατεία. Εκλέψαν οι αεροπειρατές των ηφικών και του Μέρη. Τι το θέλουν τον ηθικό. Δεν είναι τον ηθικό που θέλουν. Ένα ολόκληρο το αεροπλάνο μου πιάσει. Παίρνουν το στην Αφρική, θα χαθεί τον ηθικό. Εντάξει, αγοράζουμε ένα άλλο. Αν τον αντινάξω. Δεν είναι η τύχη μου, εμένα δεν είναι η τύχη μου, ήξερα το! Χωρίστε κάποιος ησύχασε, μα μας ανέφερε το σκαλέ. Μα να μου φταίω εγώ σου. Να σ' αγοράσω άλλο, μάνα μου, ησύχασε. Να σ' αγοράσω άλλο το ίδιο. Ό,τι θέλεις. Τίποτα δεν θέλω! Θέλω το Πέτρο! Θέλω το Πέτρο! Δεν με νιώθει κανένα εδώ μέσα! Μα ποιον άλλον είναι να αγοράσεις καλέσει σήμερα. Να πάει στο Παρίσι σήμερα να φέρεις άλλο. Τι συνέβηκε, καλέ? Τι συνέβηκε? Πέτρο μου, ήξερα το εγώ είναι η τύχη μου, Πέτρο, ματιάζαμε, Πέτρο. Κύριε Πέτρο, Μαρία, με πετάσεις σε μια Σε παρακαλώ, ηρέμησε, όλα θα διορθωθούν. Πες μου τι συνέβη. Πέτρο, να πεθάνω! Πέτρο, πρέπει να κινηθείς. Πέτρο, πρέπει να κάνεις κάτι, να τρέξεις. Πέτρο, τι έγινε με τις Δεν προσφορές. πρόλαβα να πάω στο Υπουργείο, πατέρα, εγώ. Πέτρο, είναι αδικία, Πέτρο, γιατί να μου συμβεί Ηρέμησε, εμένα? αγάπη μου, σε παρακαλώ. Έστειλα το Γιάννη, πατέρα. Πες μου, σε παρακαλώ, όλα θα διορθωθούν. Μόνο εξήγα μου τι συνέβηκε ακριβώς. Πέτρο, άσε τι συνέβη και να σου εξηγήσω εγώ μετά. Σας είδε ακόμα ένα λεπτό να ησυχάσουν να δούμε κακό που θα την βρείτε κι εσείς. Αγάπη μου, έλα κάτσε, πες μου τι συνέβη. Πέτρο, τι έγινε με τις προσφορές. Παρέτα μας πιο με τις πρόσφορες. Μα δεν αντιλαμβάνεσαι επιτέλους τι κατάσταση δημιουργήθηκε με τον ευτυχό της Μέρης. Εσύ καταλαβαίνεις τι κατάσταση πάει να δημιουργηθεί με τις προσφορές. Να τις βράσουν, να τις προσφορές σου και τις καταστάσεις σου. Έναν εκατομμύριο λίρες, ρε! Να το βράσουν το εκατομμύριο σου. Έτσι σου πέντα μόνο τα λεφτά σκέφτεσαι πώς θα κερδίσεις παραπάνω. Όσα και να κερδίσω, δόξα σοι ο Θεός. Που το ξόδεψε, έχει κανούσας. Εγώ εν την πρίκα μου που ξοθιάζω. Την περιουσία μου. Ποιαν περιουσία σου, ρε. Που αν δεν την έπιανα εγώ στα σέρκα μου, ήτουν να τα χωράφια ακόμα να βγω ο κύριος στις κουέλες του. Παναγία μου Κωστάκη να τσακωθούν πάλι. Με φόασε, περνά τους εύκολα. Έντα χωράφια όμως και οι κουέλες που σε κάμαν άνθρωπο. Ναι, εξισυλίσαν οι μάντρες σας που έσαν τροπιές. Σιγά, εξήγασε ποιος ήταν. Ο Αντρίκος το χτιστούι. Τον καιρό που σε πήρα εγώ ήμουν ο κύριος Ανδρέας, ο εργολάβος. Σιγά τα κυριάτα. Με την περιουσία τη δική μου που γίνηκες Γεωργίου Estate. Την επιχείρηση είναι έκανα τη μόνος μου, με τον κόπο μου, με την αξία μου. Ό,τι πιάσω εγώ στα σέρκα μου γίνεται χρυσάφι. Πατέρα, σας παρακαλώ. Άντε να είσαι εσύ τώρα. Μητέρα, σας παρακαλώ, σταματάτε να δούμε τι θα κάνουμε. Σε έπαινες, εν είσαι καλύτερος. Μέρη. Μάμα, τι σου έφτεξαν ο Πέτρο? Παραμονή του γάμου του δεν πάει ο κόσμος να κλειδωθεί μες στα γραφεία του για δουλειάς. Άκουσες? Ένα παπάς μου που τον έστειλε. Και ό,τι του πει τούτος τώρα πρέπει να ακούει. Δηλαδή δεν μας κάνει ένας παραδόμιστος εδώ μέσα. Πρέπει να κάνουμε και δεύτερον τώρα. Μα μητέρα, είναι οι επιχειρήσεις μας. Επιχειρήσεις μας? Έκαμε στα τσέρικες. Μωρή καβαλίτεψε πρώτα και ύστερα σου ζει στα πόδια σου. Μάμα, με μιλάς έτσι του Πέτρου, σε παρακαλώ. Έπιε γιατί καταλαβαίνει την αξία της δουλειάς. Γιατί τη σήμερα ημέρα όλες οι επιχειρήσεις κάνονται μια τρίχα. Έχει που το 74 που κρεμούμαστε την ποτούν την τρίχα και δόξα ο Θεός ακόμα να κοπεί. Έπρεπε να μην είχα εγώ τον νου μου και να πεινάσει εδώ μέσα. Να παρπατάτε ξεβράγκοντι. Εγώ εντύθηκα πάντως. Δεν μπορώ να σας ακούω άλλο, δεν Μέρη μου, σε παρακαλώ, Μέρη μου. Τα αποτελέσματά σας σε καταφέρετε τα πάλι. Εσύ με τις φωνές σου και τις ιστερίες σου. Ησύχασε, Μέρη μου, ησύχασε, μάνα μου. Εγώ ή εσύ με την αδιαφορία σου και την αναισθησία σου. Αμέ, το παιδί σου καύγεται, κινδυνεύει να χαλάσει ο γάμος του, να αναβληθεί και εσύ το μόνο που σκέφτεσαι είναι οι συνοικισμοί, οι προσφορές σου. Ας πάνε να τους πείσουν άλλων νησιών. Μα είναι τα ούλου τους πρόσφυγες, εμείς θα τους στεγάσουμε. Άμα επιτέλους. Ο Ιησούς Χριστός νικά, ελάτε καπνιστείτε να πάει πάσα κακό. Ελάτε για Σίγουρα πιέζουν να σταματήσουν, σε παρακαλώ. Δοκιμάζετε τα μεγάφωνα. Εσείς, σταματάτε. Δοκιμάζετε τα άλλη ώρα. Τι είναι κάτω, παιδιά μου, πέτυχε να σιωπήσουν να ξέρει. Σας παρακαλώ, σταματάτε. Σας παρακαλώ. Και εξηγήστε μου για μένα αν επιτέλους καλέ τι συμβαίνει. Μα
Πόσες φορές? Τι να το εξηγήσω το Πέτρο μου, είναι η τύχη μου εμένα. Μα πόσες φορές επιτέλους θέλεις να σου το πούμε για να καταλαβαίνω? Πέτρο, να μου πεις τι έγινε με τις προσφορές. Πάρε τα δυο με τις προσφορές σου να μην αρκέψω τις φορές να μ' ακούσει όλη η χώρα. Έγινε νεροπειρατεία στη πίστη της θείας της Ζανέτη με το ράδιο. Ήρεμα, Μέρη μου, ήρεμα. Τι ώρα έγινε η αεροπειρατεία? Σήμερα το πρωί δεν ξέρω. Πρέπει να μάθουμε περισσότερες πληροφορίες. Τι έκαναν την αεροπειρατεία? Το ράδιο είπε Γάλλοι. Κάμνουν και Γάλλοι τώρα αεροπειρατείες, ωραία. Εσαστήκαμε. Οι Γάλλοι φίλοι μας, Πέτρο, να ζητήσουμε τον πρόεδρο να επικοινωνήσει εκείνος μαζί τους. Αλήθεια, αλήθεια, έλα. Τηλεφώνετε εσύ. Είναι εσύ έχτισες τους τόσους συνοικισμούς σας. Κάπως έχει κάτι για σένα, καλέ. Μέρη, αγάπη μου, το πρόβλημα είναι με ποιους θα επικοινωνήσει ο πρόεδρος. Πάμε. Με την κυβέρνηση της Γαλλίας. Να τους εξηγήσει το πρόβλημα. Ένα να γίνει επένδυση Ελλάδα, καλέ. Ο Παπανδρέου, ο Καραμανλής να προσπαθήσουν όλοι του. Να τους παρακαλέσουν τουλάχιστον να αφήσουν τη θεία τη Ζανέτ για τον ηφικό μου. Αλήθεια, τον ηφικό τι θα το κάνουν. Έχει τόσα πλάσματα μέσα στο αεροπλάνο. Ας κρατήσουν τζίνους για όμηρους. Πάλι να τους δώσουν τζίνα που θέλουν. Φταίει η αδερφή σου. Δεν μπορούσε να έρθει λίγες μέρες πιο νωρίς. Έμεινε μου την τελευταία στιγμή. Σωστά. Αν την πιάννα από την περασμένη εβδομάδα, ήταν να την εξαπολύσουν ως σήμερα. Άμα δηλαδή, θα τα φορτώσω πινούλα μας στη Ζανέτ τώρα. Είναι καινούριοι οι ταλαιπωρίες που τραβάμε τον ηφικό. Σας παρακαλώ, σταματάτε να δούμε τι θα κάνουμε, καλέ. Εδώ θέλει ψυχραιμία, θέλει οργάνωση. Ελάτε μέσα, κύριε Γιώργο, ελάτε μέσα, αλλά ήρθατε πάρα πολύ νωρίς. Είπαμε το απόγευμα που θα έχουμε εδώ και τον ηφικό. Μα κυρία Λέλα, εμένα δεν με ενδιαφέρει τον ηφικό. Εγώ θέλω να δω όλες τις bridesmaids μαζί με την ύφη. Με ενδιαφέρει το ύψος τους. Θέλω να ξέρω έτσι σε ποια σειρά θα τις βάλω και από ποια γωνιά θα τις παίρνω όταν θα στέκονται δίπλα από την ύφη. Έτσι για να την κάνω να φαίνεται η υψηλότερη και η ομορφότερη που λες. Ναι, αν και τώρα εδώ που τα λέμε η δεσποινής, δεν το έχει και πολύ ανάγκη. Πάντως, οπωσδήποτε δεσποινής που πρέπει να κάνουμε τώρα ένα στάτι, Το απόγευμα έχω άλλες ασχολίες, έχω βαφτίσια. Θα σας κουράσω καθόλου, έτσι. Περιμένετε με τη σειρά γιατί να πελάνουμε εδώ μέσα. Θα παγάγαμε μας τον ηφικό. Γιατί, θέλουν να γίνει ο γάμος. Μας είπαν ακόμα τα που θέλουν, κύριε. Μα γίνονται έτσι πράγματα να παγάγουν τον ηφικό. Πέτρο, κάνε κάτι, να τους πληρώσεις αν θέλουν. Πρέπει να μας δώσουν τον ηφικό σήμερα πίσω. Ναι, καλέ, μπορεί να θέλουν λεφτά. Ενώ το διπλό πληρώσουμε τον ηφικό. Όχι. Να μην ενδώσετε αμέσως τις απαιτήσεις τους. Αποθρασύνονται και ζητούν πιο πολλά μετά. Σωστά. Μα ο γάμος. Να τον αναβάλουμε. Θα γελά όλη η Κύπρος στη ράχη μας. Θα νομίζουμε ότι είχαμε άλλα προβλήματα. Και οι ετοιμασίες που κάναμε. Ο κόσμος που καλέσαμε τα έξοδα, καλέ. Του τη φορά δεν σκέφτεσαι τα έξοδα. Πέτρο, αν αναβληθεί ο γάμος, εγώ θα αυτοκτονήσω. Είναι η τύχη μου, εμένα δεν ήξερα το. Κύριε Πόπη, μα αν θα αναβληθεί ο γάμος, να ειδοποιήσω να μην μου στείλουνε τις γαρδένιες και τα γαρίφαλα. Και σε κάμερα, εσύ, μια κάμερα είναι και δική μου. Προκειμένου να μην την νοικιάσω να προγραμματίσω κάτι άλλο για την Κυριακή να πάει χαμένη. Εμένα είναι κάτι για ολόκληρη η ζωή μου. Πέτρο, κάνε κάτι. Αφού δεν με ακούει κανένας. Κανένας δεν με ακούει. Να βρούμε έναν άλλον ηφικό. Να παντρευτώ με άλλον ηφικό. Μέρη, δεν μπορώ να πάω στο Παρίσι τώρα να σου φέρω το ίδιο. Σωστό, βεβαίως, έχει δίκιο. Πάντως, εάν θέλετε, μπορούμε να σας προμηθεύσουμε εμείς νηφικό. Όχι. Το κατάστημά μας διαθέτει μια πάρα πολύ πλούσια συλλογή. Έχουμε και παριζιάνικα θαυμάσια μοντελάκια. Μπορείτε να νοικιάσετε όποιο θέλετε. Να παντρευτώ με νοικιασμένο ηφικό. Προβαίνει που να ταιριάζει με τα φορέματα των άλλων κοριτσιών. Κυρία Πόπη μου, θα σας κάνουμε και ειδική τιμή. Έλα, Μέρη μου. Τρίφτουλη Ζιβανία να σου περάσει. Άγια μου Μαρία, άινουμε να βρούμε Ζιβανίες από. Μα τι ρε τούτα που λέτε καλέ. Κουβέντες τούτες. Τι να κάνουμε. Αν ήξερα τι ήταν να κάνουμε, έκανα το και μόνη μου. Αντί να ενδιαφερθείτε, να τρέξετε, να φέρετε τον ηφικό μανιμάνι, να νοικιάσουμε ένα άλλο. Έχει δίκιο η μάμα μου. Δεν ενδιαφέρεται τίποτε για μένα. Είσαι ο ίδιος ο παπάς μου. Μέρη. Εγώ έκανα τόσα σχέδια για το γάμο μας, τόσα όνειρα. Μια φορά παντρεύκεται το πλάσμα. Μέρη, είσαι άδικη. Τι φταίω εγώ, αγάπη μου. Και στο Παρίσι να άφησες με μια ολόκληρη εβδομάδα να ψάχνω μόνη μου για ηφικό και σε γύρισες για δουλειές. Μέρη, ήταν και η Τζανέτ στο Παρίσι μαζί σου. Εγώ έπρεπε να τρέξω για τα μηχανήματα, αγάπη μου. Να μην μου λαλείς, αγάπη μου. Αν ήμουν μηχανήματα δεν ενδιαφέρεσαι παραπάνω για μένα. Τούτη θα είχα να ζήσω κοντά σου. Μέρη, εγώ είπα σου τότε να το φέρουμε εδώ. Αφού χρειάζεται το διόρθωμα, ήθελες όταν να το φέρουμε εδώ. Μπορούσαν να το διορθώσουν και εδώ, Μέρη. Να φέρουμε τον ηφικό μου το Παρίσι να μας το χαλάσουν τα μέσα. Πανάκρι
άτυπα πράγματα ξέρουν τα μέσα να τα σάζουν. Εσύ γιατί είναι περίμενες μια εβδομάδα τότε. Έπρεπε να τρέξω για τις δουλειές, αγάπη μου. Δουλειές, δουλειές. Εσύ δικαιώνει η μαμά μου. Δεν ενδιαφέρεσαι τίποτα για μένα. Τι θέλω εγώ έτσι ζωή. Μωρό μου, ας δούμε πρώτα τα νηφικά της κυρίας. Εμείς πάντως είμαστε στη διάθεσή σας. Εμπαντρεύκουμε εγώ με νοικιασμένο νηφικό. Θα πάω εγώ νύφη στην εκκλησία την Πανιπατσόρκα. Χριστίνης Μέρη, σας παρακαλώ, τα νηφικά μας όλα είναι καθώς πρέπει. Μια στιγμή. Τότε θα αναβάλουμε το γάμο. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Όχι, δεν θα τον αναβάλω. Θα τον διαλύσω τον γάμο. Να βρεις, δεν σε θέλω. Τώρα κατάλαβα ποιος είσαι. Τώρα κατάλαβα το πραγματικό σου το πρόσωπο. Να βρεις, να πάει σπίτι σου, στο χορκό σου, στο καρπάζι σου. Παναγία μου, ρε ζηλίκια. Στο καρπάζι δεν μπορεί να πάει. Καλό το Τούρκι. Σταμάτα να ειρωνεύεσαι, εσύ ανέστητε. Να βγείτε όλοι. Θέλω να δωρώ κανένα. Να βγείτε κι ας μείνω όλη μου τη ζωή να είναι υπάτρη. Να μείνω για να το κάνει. Μάμα, μισώ τους άντρες. Κωστάκη, πιάτσω το τηλέφωνο. Ναι, μπρος. Μέρη, έλα, σύνδεσαι, σε παρακαλώ, ηρέμησε. Με με αγγίζεις, μισισμένε. Σταμάτα, είναι σαν το μωρό. Παπά είναι σένα που θέλω. Με τι θυμώνεις, α? Έκανες τη ζωή μαύρη, ακόμα δεν επαντρευτήκετε. Σε παρακαλώ, μην επεμβαίνεις στις δικές μας υποθέσεις. Μην μιλάς έτσι της μάμας μου, ακούεις μου. Ναι, άλλο. Είναι η μάνα σου που φωνάζει σούλους τα μέσα. Σπίτι δικό μου, ένιξο σας, θέλω φωνάζω. Με φωνάζετε, έτσι μπορώ να ακούσω. Θα μας κάνεις εσύ που μάτω μανιμανίδα μέσα εδώ. Ούτε εγώ είμαι άνθρωπος να μην κάνει ό,τι θέλει η πεθαρά μου, ακούεις. Κύριε Πέτρο, για το όνομα του Θεού. Κάνε πρώτα σπίτι δικό σου και ύστερα διευθύνεις το. Μέρη, έλα ακούει και αυτή. Μάμα, είμαι δυστυχισμένη. Θα αφήσω εγώ σένα να της κάνεις τη ζωή μαρτύριο. Ανοίξαντες. Εσύ μας κάνεις τη ζωή μας, τι είναι ουλούς τα μέσα. Μέρη, πάμε να παντρευτούμε σε ένα μοναστήρι. Παντρεύκουμε εγώ σε μοναστήρι. Να πάω να κλειστώ σε μοναστήρι. Μέρη, να σπατώ σάκο μου, Μέρη μου, πέ μου τι θέλεις, αγάπη μου. Πέ μου να σου κάνω ό,τι θέλεις. Πέ μου τι θέλεις. Του νηφικό μου θέλω τίποτε άλλο. Εντάξει ρε μωρό, να πάω να σου το φέρω αμέσως. Μήνα πιο δυνατά, ρε σ' ακούω. Μα πού είναι να πάεις να της το φέρεις. Τον ηφικό είναι στην Αφρική. Σκάσε ρε Κωστάση. Μάμα. Δεν τον ακούσεις αγάπη μου, να πάω να σου το φέρω αμέσως. Εντάξει. Έναν νηφικό εγώ να τον έχω όπως κάθε κοπέλα. Τι παραπάνω ζήτησα από κάθε κοπέλα που παντρεύει το είπε μου. Αν καθίσουμε ακόμα μια εβδομάδα στο Παρίσι, θα τα είχαμε τώρα του τα ούλα. Σοβαρά ρε, εν τελειωτικό. Κυρία Λέλα, να δούμε και τις κάμερες. Έτσι μπορούμε να μείνουμε εδώ έως το πρωί. Πέτρο, ανοιχτήκαν οι προσφορές. Φτάσαμε εμείς στην εργολαβία. Δόξα σε Θεός να ησυχάσουμε. Σοβαρά. Οπότε, σίγουρο. Σίγουρο. Πρέπει να πάμε αμέσως στο Υπουργείο. Μέρη, πιάμε την προσφορά του συνοικισμού. 1 εκατομμύριο. Με κοπτεί εμένα για τα εκατομμύρια. Τι να τα κάνω εγώ τώρα τα εκατομμύρια. Κύριε Απόπη μου, πέστε μου, σας παρακαλώ τι θα κάνω με τα γαρίβαλα. Δεν μπορώ να τα παραλάβω. Εάν δεν θα τα χρησιμοποιήσω. Αλλό, testing, 1, 2, 3, testing, αλλό, over. Πέτρο, πρέπει να πιάνουμε. Έρχομαι πατέρα. Μέρη, να έρθω σε μισή ώρα. Δεν φοβάσαι ρε, να κανονιστούν όλα. Δεν θα πάτε πούποτε. Μέρη. Άφησε τους μάμα. Άφησε τους να πάνε όπου θέλουν. Εγώ θα πάω να αυτοκτονήσω. Μέρη. Δεν θα με ξαναβρεις όταν τέλειο γυρίσεις. Μέρη. Δεν την θέλω εγώ στη ζωή. Αγάπη μου, Μέρη, μωρό μου. Κύριε Λέλα, προλάβετε την. Bonjour à tout le monde. Μα τι συμβαίνει. Φάντασμα βλέπετε. Ήρθα μονάχα 2 ώρες πιο νωρίς. Καλώς όρισες. Από πού έρχεσαι? Μα από το Παρίσι φυσικά. Μονάχα που έφυγα 2 ώρες πιο νωρίς με μια πτήση μέσων Αθηνών. Δεν προλάβαινα να σας ειδοποιήσω, άλλωστε ήθελα να σας κάνω και μια surprise. Είναι τόσο κακό. Μα σε πιάσανε εσένα οι αεροπειρατές. Οι αεροπειρατές, καλέ, ποιοι αεροπειρατές, τρελαθήκατε. Το ράδιο είπε ότι έγινε αεροπειρατεία. Τι μου λες. Πιάσαν το Ιγάλη να λύσει πήραν τους Νομίσαμε ότι ήσουν και εσύ μέσα στο ράδιο. Τον ηφικό, θεία μου, έφερες τον ηφικό μου. Φυσικά.
κάμερες τώρα. Κυρία Πόπη μου, ελάτε ένα λεπτό έξω από εδώ στην κίνηση να σας δείξω. Όχι, ένα λεπτό ρε, με τον ηφικό Τζέρκο. Καλά, εντάξει, πάμε εμείς ένα λεπτό. Έλα κύριε Γιώργο, σε παρακαλώ. Μάμα, έλα. Πέτρο, εσύ δεν κάνει να πας πάνω, εσύ πρέπει να μείνεις έξω. Άντε καλέ τώρα προλήψεις. Πέτρο, πρέπει να φεύγουμε. Κυρία Αντρέα, Ύστερα, ύστερα. Όχι, Πέτρο, αγάπη μου, μένει. Αυτής πήγαινε καλύτερα με τον παπά. Ναι, Πέτρο, πώς εμάς, πήγαινε με τον Πέτερο. Έτσι, ανέτω, πάμε να το δούμε εμείς.